Πάω εγώ top Την τώρα, πρόταση, Παναγιώτη. ολοκλήρωσέ την. Τράβα jungle εκεί. Jungle! Ναι! Χαρά. Jungle! Jungle! Πες να πάρω Pantheon. Pantheon jungle. Jungle! Pantheon jungle! Τόσοι junglers υπάρχουν. Κάκme μετά. Μετά. Σιβήρ jungle τώρα. Και free. Τι αστείευομαι νομίζεις? Με βλέπεις αστείευομαι? Δεν σε Τώρα θα βλέπω, δεις. μόνο σ' ακούω. Δεν σε βλέπω να σοβαρολογείς Σ' ακούω να κιόλας, αλλά... αστείευω- Μ' ακούς να Φέρα. αστείευομαι? Εγώ να αστείευομαι. Φάση δικαί μου. Πού είναι η Σιβήρ? Πρώτος. Ρώμο. Όλα τα είδηση. Πάμε. Φάση δικαί μου. Τι νόμιζα αστείευομαι? Τερκαραχιάζεις. Δεν νόμιζα να βοηθήσει το exhausting να. Λάχ. Ναι, sorry. Τι μήνα από πριν. Να χαμογελάκια μου κάρφα. Προβλέ. Και jungle now. Δεν μπορούσα να παίξω το jungle. Μαλζάχαρ jungle. Θεϊκό. Με τι room page παίζουν πάλι παίζεις jungle. Ποιο? Ναι. Με τον κόφτη, armor και armor penetration. Κόφτης, μπίχτης, χώστης, λιώστης. Μπίχτης είναι magic resist armor penetration. Χώστης είναι... Tryndamere. Exhaust revive κάρτος. Έτσι, Trollpick 2. Ωραία, δεν κάνω Trollpick. Πρέπει μπας και αυτός ήταν ο προηγούμενος ο κάρτος. Όχι. όχι. Κάτι ήταν. Αυτός να με το θυμηθείς θα παίξει καλύτερα από το δικό μας τον κάρτο σου πριν. Trollpick. Είναι ο βασικός κανόνας. Ο αντίπαλος τσάμι παίζει καλύτερα από τον σύμμαχο champion που είχε στο προηγούμενο game. Trollpick. Άλλη τι κάναμε στο 14. Αυτός ο Knight φεύγα... όχι, ήταν πρώτο αρχικό τι έγινε. Πώς και τους Darius, έχεις τόσο μίσος μέσα σου. Έχω τόσο μίσος, ναι. Τόσο. Ο Darius το τεκτονώσει. Άμα δεις το Lucius, το loading screen και το brand είναι ίδιοι ακριβώς. Τάλε κουάλε. What? Ο Άμα Lucius. δεις το brand και το Lucius, Ποιος είναι ο Lucius? πώς το λένε, Lucian. Lucian. Δεν βαριέσαι. Είναι ίδιος ο Είναι ίδιοι. Brand. Brand και ο Lucian. Στο loading screen όμως. Ο Lucian τελευταία φορά που έλεξε... Ο Brand τελευταία φορά που έλεξε ήταν τυλιγμένος στις φλόγες. Βρε δες, το στήσιμο λέω. Το σώματος. Εντάξει. Κακό είναι αυτό. Ήδη. Όχι και η ίδια. Εδώ οι ίδιες οι χιονονυφάδες είναι διαφορετικές. Θα μου πεις το Brand και ο Lucian έχουν ίδιο στήσιμο. Αν δεν μπορείς να δεις... Εγώ σου λέω οι χιονονυφάδες είναι διαφορετικές. Τι ίδιο μου Και λέει. αυτά τα δεντράκια εδώ διαφορετικά είναι προφανώς. Όντως, είναι διαφορετικά. Αν δεν μπορείς να εστιάσεις τις διαφορές τους, τι να κάνω. Γιάννη, θα κάνεις το καλό παιδί και θα πας support. Ντροπή. Δεν με έχει κανένα γκριφάρο τη μέση τώρα. Μην το βλέπεις έτσι, βλέπεις σαν τη μέση να γκριφέρεσαι. Εδώ είναι ζούγκλα. Εδώ Παναγιώτης άμα δεν γράψεις παίζει πρώτος. support σίγουρα, τι συζητάς. Jungle Silver. Ναι, sorry, jungle Silver. Δεν το έχει αλλά ήταν επιλογή συνειδητοποιήσει μου. ακόμα. Ο Μίλτος στο Jungle Silver δεν το συνειδητοποίησε ακόμα. Το συνειδητοποιείς. Απλώς μπερδεύτηκα. Απλά το άφησε να περάσει, ήταν ένα mini shock. Δεν μίλησε. Έτσι μπορεί και μου Παναγιώτη, την κρατάω. Silver είναι θεϊκή ρε. Καλά. Gangs κάνει. Ναι, έχει τα συσίτης τα σκληρά, έχει. Σαν τον Ναύτυλος ένα πράγμα. Έχουν και το ίδιο boomerang βάζο με blade. τον Αστροναύτυλος. Και boomerang blade. Αυτό τα λέει όλα. 5% boomerang, 5% blade. Δες εδώ πώς το κόψα. Δες εδώ πώς το κόψα. Αυτό πώς σε κόβει, δες. Τα ίδια λέει και τον Golem σε σένα. Στους φίλους του, κοίτα πώς την κόβω. Δες εδώ πώς κόβω τα μικρά ρε. Το Tryndamere δες πώς κόβω. Κράτσε. Φεύγει το health. Τρόμαξε το Tryndamere, έφυγε το μισό του health. Μια πρώτη και 3 το attack. Πίσω κάνει τη άσπρη τι level παίρνει. Πας που νοκάς. Είδες, σε support DF, τι άλλο θες. Δες ούτε XP, ούτε XP. Και ο Tryndamere εμένα πίσω κάθεται. Είδες ότι τη βλέπω, κάθομαι στην άκρη του tower και... Αυτοί δεν έχουν πέμπτο. Ένας jungle και ο άλλος που είναι. Ο Κάρτος είναι ο πέμπτος. Άτος ο Κάρτος. Όχι. Να πάρει. Damn it. Damn it. Damn it! Έρχομαι! Όχι, ευχαριστώ. Όπα! Φτάνει φιντάρω, εγώ μην φιντάρισκεις. Έβαινε! Κοίτα με πόσο έρχεσαι. Τα 200 HP, θα μας τρελάνεις. Μια πρώτη Tryndamere.
Ξέρεις τι με προσβάλλεις τώρα, έτσι. Το ξέρω, ναι. Νας, φας. Τι γιατί. Έρες. Θα μπορούσα απλώς να πεις, δεν μπορώ να πάω άλλο game. Έχω να κάνω κάτι σημαντικό. Όχι ρε, παίζω κανονικά τώρα. What? Σεράν, δηλαδή θα το κάνεις αυτό. Πού ήρθε αυτός ο φίλος? Έρχομαι να τον αποτελειώσουμε. Κυριολεκτικά. Το κόκκινο δεν τα έδωσα όλα. Πας στη δική μου. Έχασα ένα λέει ρε. Pull him. Pull this bitch. Τι pull him, μπες μες στο thumbnail εδώ. Θα τον τραβήξω. Είναι πολύ Pull χύσης. this bitch. Pull το κάνεις, το πάει όλος να φύγει. Το κάνεις initiate. Κάτσε εδώ βρε. Ποτέ damage καθόλου. Δρόμο. 3, 2, 4. Όχι, Εύελ. Θα πάρω το δρόμο της δόξας. Έτσι. Έχω την εντύπωση ότι η Εύελ μπορεί να με φτάσει. Όχι από εκεί. Πρέπει να ψηφίσεις. You had to die with honor. Δεν έδωσα στον φύστα σύστομος. Έλα εντάξει, πάμε σοβαρά τώρα. Σοβαρά, Ιβάνιο. Το pink στο μπλε μας τι ήτανε? Όχι σοβαρά, πάμε σοβαρά τώρα. Τέλος. Σοβαρό τελείως. Σοβαρό είπα σε την αρχή, δεν πας καθόλου. Στο pink. Στα pink τελείωσα σοβαρά. Πάμε σοβαρά τώρα, τέλος. Λάδο μωρή. Τι ήταν αυτό, πώς το έκανα έτσι ο προ? Ποιος άγιος να τους πήγε. Καλώς σας βρήκαμε. Καλώς, Καλώς σας βρήκα, φίλοι. Απέφυγα την ούλτη της με... την ούλτη της Άζου με το flash και την πέταξα σταν και λέει προ. Τελειώνει αυτό το match. Τελειώνει. Όχι, τίποτα. Μην δείτε ψέματα στον κόσμο. Αυτό τελειώνει. Τα TF, Τα έχεις ξαναδεί? Το έχω. Γιώργο. Με έχει πατήσει κιόλας. Ο Βασίλης παίζει μόνος του. Ή με κανέναν φίλο του. Με 3v3 νομίζω παίζει με παρέα. Στο 10 Παναγιώτη random έπαιξες. Όχι. Παναγιώτης, σκέφτε κομπέλιες. Playing as random for 11 minutes. Έχω παίζει. random. Τη Vir Jungle παίζω. Μήπως γι' αυτό τα έπαιξε το LOL. Τα έπαιξε ο client. Δεν τελειώνει δηλαδή. Α, γιατί δεν τον τράβηξες, Δεν τελειώνει το game. Γιώργο, τρέχα και μην ξαναγυρίσεις ποτέ. Άσε εδώ σε Vir Jungle. Ούτε στους εχθρούς μου. Μάνα, όλο αρνητική ενέργεια, Δεν είσαι και όλο αρνητική ενέργεια, μερικές φορές έχεις καλές στιγμές. Μου έχουν κάνει κάμω το μια φύζα, έχετε μια τέτοιες. Η Εύλη. Τα ματιά να τον λέει. Μα πού είναι αυτός ο καραγκιόζης ρε φίλε. Τώρα. Σε πέτυχα. Φας δικέ μου, σε πέτυχα. Να τον λέει τσαγάμι. Ωραία, damage. Είδα να ξέρει. Έτσι, μπράβο, σαν damage. Πάρω το αντικείμενο. Δεν το παίρνω ακόμα. Μπήκα στο promotion που λέτε. Ναι. Έχασα ένα game επειδή έτσι. Και το δεύτερο το έκανα dodge. Γιατί? Μπράβο Γιώργο. Για να μην με νικήσω και μετά ξανανικήσω και πάω στο 2. Γιατί? Θέλω να πάω απευθείας στο 1. Ζαλίστηκα λίγο. Πώς τα έπες. Πώς θα γίνει Μετά να όχι πας μόνο στο έκανα ένα? dodge, μετά έχασα 4-5 συνεχόμενα, οπότε... Ναι, πώς θα γίνει να πας το 1 αντί να πας Αν στο 2. πάρεις 2 συνεχόμενες νίκες, πετάει ένα division πάνω. Όχι απαραίτητα. Οκ. Μα δεν είναι επειδή πήγες σε 1. Εσύ έχεις ανάλογα με μαρ. Τι είπες Παναγιώτη? Όχι, όταν κάνεις 2 συνεχόμενες δεν σε πετάει αναγκαστικά. Τι? Πώς... Δεν είδα το βέλος και με πέτυχε. Πώς γίνεται αυτό να πούμε, γάμο? Σε παρακαλώ Γιάννη, mechanics. Μα δεν υπήρχε βέλος, δεν φάνηκε καθόλου το animation. Απλά εκεί που καθόμουν δίπλα στο tower ξαφνικά κάνει ένα μπου και παθαίνω στάν και μετά έχω... Τέτοιες φθηνές δικαιολογίες λέτε τα βράδια στους εαυτούς σας. Τον ήπιαμε. Τον ήπιαμε σίγουρα. Το έχουμε ρε, το έχουμε. Oh, it's not. Τι γίνεται εκεί πέρα? Παίζουν, είναι στο 10ο λεπτό. Ui, lascia bangare. Manga. Damage. Κατεβαίνω κι εγώ λίγο γιατί... Δεν το είμαι εδώ. Αν πάρουμε το mid ξέρω. Όπα φύζεις. Όπα, όχι. Γεια. Όχι! Τι! Κάνε μου τη χάρη τώρα, έτσι, πραγματικά κάνε μου τη χάρη. Πραγματικά κάνε μου τη χάρη τώρα. Κοίτα, Πραγματικά. για 3 που ήταν, αφού έφαγα και το ψάρι για να σώσω και πήρα και ένα, το μετράω σαν worth. Πραγματικά κάνε μου τη χάρη να χαλακολώ hitbox, έτσι. Άρχισα... Θες να παίξεις σοβαρά, δηλαδή. Τι hitbox ήταν αυτό, Πού θες να δηλαδή? παίξω σοβαρά με τις Vir Jungle? Το τεράστιο hitbox, ρε βλάκα, το απέφυγα και με πέτυχε πάλι, ρε βλάκα, το βέλος, εντάξει. Έλεος. Show some mercy, ρε πούστη. Κάνε αυτό ο τρίτα μέρη και πάνω. Τι κάνει, αφού κατέβηκα να βοηθήσω λίγο, πήρε
Εργολαβία. Μα... Ξέρει κανένας άμα πώς το λένε, το ζυώνας βγάζει το exhaust. Το Hourglass, νομίζω δεν το βγάζει. Ναι. Δεν το βγάζει, αλλά κάνει μέχρι την να... buff. Κάνει την buff. Αχα, εδώ είναι. έρχομαι. Δεν είναι μόνο στο Σίγε, μην έρχεσαι. Δεν πειράζει, πάμε να τους φάμε. Με φάγανε με ένα σκύλο καθένας, πάμε να τους φάμε. Πάμε, 2 άτομα και τα άλλα, οι άλλοι άφαντοι. Κοίτα, βλέπεις αυτό, είναι ψάρεμα. Όχι ρε, γαμώτο. Ζάρεψες. Γαμώτο. Κάνει slow, όλο να Α, με χτυπάνε. μπέχει. Ζάρεψες το να φαρμάρω λίγο. Άρε μωρή. Στο κενό, τι φας τη δική μου. Αντρέ! Κάτι να την πετύχετε. Μιλάς Παναγιώτη. Έπεσε η μέση, έπεσε και το κάτω. Δεν μπορώ να τη φυλάω τη μέση 10 μέρες. Πήγα 4 φτεράκια με ένας Ντάριος. Εντάξει. Blue for me, είναι Έτσι είναι 12. 8. Όχι είναι. Έβρε, είναι παιδί. Ξεβαφείς. Άφηκε το χάρτη. Static Sieve στον 30 μας. Ενδιαφέρον. Πάγα με κάνεις, μου πάρεσε ένα hit critical μαζί με το static sieve και μου χάσε μισό HP. Ένας 30 είναι εδώ. Δεν ήταν. Basic attacks. Abilities. Επτάχυνα. Αλλά πού είναι ένα τέτοιο, δώσε μου ένα τέτοιο. Αυτό μύδι της όπως μας levels βασμένους είναι ένα ατύχημα που περιμένει να συμβεί πάνω φαρμάρω πάνω. Αντίο. Bye. Το βλέπω, είναι αναλαβές. Ulti Fizz, Ulti Ash. Ας ρε καραγκιόζάκο. Όχι, φύγε. Why? Τι why? Κος. Του λέω έρχομαι για κάνει και όλος πάει και του κάνει ό,τι έχει πάνω του ρε μπούζι. Ό,τι έχει σαν ιδιότητα το πάει και το κάνει. Σαν να του λέει έρχεται ο Ντί, τρέχα. Μας πω ότι αυτό κάτι μου θυμίζει. Είπαμε Platinum, είσαι. Να έχασε το timing. Κάνουν αυτοί οι δύο εκεί κάτω μοναχοί. Το Fizz τον είδαν στο μεταξύ να περνάει 2 ward. Τάκ. Άντε ρε βαρά, ωραία. Άβαλε, τσάκαλε, έρχομη. Τι έρχεσαι, θα μας φάνε κιόλας όλους. Ό,τι! Ωραία, βλάγα damage. Θα μείνουμε τα δυο μας. Δεν κάνει αυτή πολύ damage, εσύ είσαι βούτρο Παναγιώτη. Εντάξει ρε παιδιά, είπα εγώ τίποτα. Είπες, πιο λίγο. Ω damage είπα τίποτα. Αμάνα μέσα με παρεξηγήσει. Αυτό σου λέω, το damage δεν είναι το damage το δικό της. Είναι το βούτρο που είσαι εσύ. Δεν πειράζει, ω damage λέω. Δεν είπα, γιατί τόσο damage ή τι damage είναι αυτό, nerf. Ω damage. Πώς λες, ο Ρωμαίο γιατί να σε λένε Ρωμαίο. Εντάξει. Δεν λες εσύ, μην υπάρχεις Ρωμαίο, τέτοια φάση. Ο Ρωμαίο γιατί να σε λένε Ρωμαίο. Γιατί να σε λένε Ρωμαίο. Γιατί να σε λένε Ρωμαίο. Γιατί να κάνεις damage. Ναι, ο damage. Πέταξε τα items και παίρνει σου το build. Μεγάλο damage. Ω Ρωμαίο. Ο Μάρβαλιος. Τι είπες πάμε χον. Πάμε Dota 2 άμα είναι καλύτερα. Ναι, είναι Dota 2. Πάμε καλύτερα Dota 2. Εκεί είναι Dota 2. Είναι το χον. Αυτό λέω. Το Dota 2 είναι πολύ καλύτερο του χον. Να το δω, με κάρτα ελπίζω. Με κάρτα ρε Γιάννη, έτοιμη κάρτα το κερατό μου, πού είναι η κάρτα. Shut down again. Έτσι είναι αυτά, πάω. Ρε Γιάννη, έρχεσαι με έτοιμη κάρτα, γι' αυτό χώθηκα. Γιατί να είσαι Γιάννη. What beat, father. Άλλος, πα. Παπάδες μας ο Έλα τώρα, βεβαίως. Αχ. Να το φάντασμα. Τελείωσε το φάντασμα. Δεν πειράζει. Bait. Α, δεν πιάνει το bait. Νάτος. Πάμε. Ήσυχα. Γιάννη. 3-2-1. Όχι ρε, έχει ulti. Δεν πειράζει. Ενώ ο Γιάννης και ο Βασίλης κυνηγάνε τον άγρο 30 με η πραγματική μάχη στο mid φτάνει στο τέλος της. Τι έγινε στο mid. Οι άτομα σκότωσε έναν. Έλα ρε Κοβάρση, πετάξε ένα slow και μια ulti για να σώσει το μάρι τους. Μετά άρχισαν να τρέχουνε. Εγώ αποτελείωσα αυτό που σκότωνα. Δίνομαι ρε. Μασάτε ρε. Δίνετε ρε, μη μασάτε. Καλώς ήρθαμε αυτό. Δεν τον έχεις, φύγε. Φτάνει, μας πήραν χαμπάρι. Έλα, γυρνάει το game. Όπα παιδιά, πάνω, top, ulti. Φτάνει ως εκεί από. Να το τελειώσαμε. Α, πρόλαβε λέει.
Σαν τη Σίβ με έφαγε. Το Ήδρα με έφαγε. Εσύ μπροστά. Εγώ το τάγκ. Μη δε τάγκ. Πείτε γιατί την έκανα μου λες. Πάμε με καραγκιόζης, αλλά όχι και τόσο. Δεν περνάμε και τόσο πολύ. Αχ, άμα την έπιανες εκεί πέρα. Όχι. Προ. Νιουπ. Προ, απλώς πάτησε όλα τα κουμπιά και πέθανες. Kite. Damage. No more mana, biatches. Be right there. Sucks. Δεν ενεργοποιήθηκε ποτέ. No bitches. Πάει κιόλας. Όχι! Αυτή θα σε φάει. Ναι, άντε ρε τρέλα. Τι λέει το ψέμα ρε βλάγα, με τη σκότωσε το hit μου. Φάξ' τον. Τι! Εντάξει. Άντε γεια σας hitbox. Δεν τον έφιασε λέει. Go. Sneak. Very bad. Πρόλαβα. Έλα ρε, το κέρατό μου ρε βλάγα, αυτή η μαλακία το Hourglass. Λοβαρδίες. Γάμο τις τάνες τους, γάμο τις μάνες τους, δες εδώ τι κάνουνε, δες εδώ. Μιλτό. Όχι ρε, λίγο πιο πλάγια ρε. Εάν πατήσεις Hourglass, αφού πατήσεις να τηλεμεταφερθείς με την ούλη του Twisted Fate, γίνεται. Κόβεται η ούλη και εγώ αυτό λέω. Έλα, εγώ το πήρα τώρα, κάνε μου τη χάρη. Θα θέλες. Κάνε μου τη χάρη, εμένα έφτασε πρώτο. Σε αυτό που φτάνει τελευταίο το hit το παίρνει να πούμε. Η Riot με τα έξυπνά της ρε φίλε. Μπα. Δεν έχει την πία. Ήσταν τέτοιο άλλος να μου. Τάρτο το έτσι. Μη φοβάσαι Γιάννη, απλά θα σε δώσει. Ξέρω, γι' αυτό φοβάμαι. Να τους κι άλλους. Το καράκι δεν πέρασε. Λολ. Τόση ώρα περίμενε εκεί πέρα για να μην περάσει. Τι κατάλαβα. Χάρηκε τώρα. Τώρα, έρχομαι. Ξέρεις ότι έρχομαι. Πήραν. Άλλη ρε Γιάννη. Πω, 2 hit. 17 δευτερόλεπτα λέει αυτός ρε. Ουι.